Σχετικά με το ευρωπαϊκό πρόγραμμα Αντιέκο, στο οποίο συμμετέχει ο Δήμος Πάφου, εξετάζουμε κάποιες συγκεκριμένες προτάσεις πλέον, όπως η εγκατάσταση και εφαρμογή του στα ΣΚΕ, όπου οι ηλικιωμένοι θα μπορούν να έχουν πρόσβαση μέσω ίντερνετ στις πληροφορίες όλες που αφορούν το Δήμο και το Δημαρχείο. Επιπλέον θα υπάρχουν και πρόνοιες για άτομα με ειδικές ανάγκες και κυρίως με άτομα τα οποία έχουν προβλήματα με την όρασή τους. Και η λύση που θα προτείνουμε είναι να υπάρχουν και ηχητικά αυτές οι πληροφορίες. Επίσης, στα πλαίσια του προγράμματος θα βάλουμε κάποιες κάμερες μέσα στις αίθουσες όπου γίνονται οι γάμοι, για να μεταδίδονται ζωντανά, εφόσον φυσικά και οι μελώνυφοι το επιθυμούν, ούτως ώστε να μπορούν κάποιοι συγγενείς και φίλοι τους από το εξωτερικό να παρακολουθήσουν το γάμο τους. Επιπλέον θα εγκαταστήσουμε κάποιους υπολογιστές οι οποίοι θα μοιάζουν με info kiosks σε εσωτερικούς χώρους του Δήμου, σε κτίρια δηλαδή που έχει ο Δήμος. Μπορεί δηλαδή να βάλουμε κάποιο στο ΚΕΠΕΔ, κάποιο απέναντι στο Δημοτικό Μέγαρο, ούτως ώστε να μπορούν και οι δημότες να έχουν μέσω αυτών των υπολογιστών πρόσβαση σε πληροφορίες που μπορεί να χρειάζονται. Επιπλέον θα εφαρμόσουμε και ένα σύστημα όπου θα μπορούν οι δημότες να κλείνουν ραντεβού με το Δήμαρχο μέσω ίντερνετ. Φυσικά, καθώς θα προχωράει το πρόγραμμα, υπάρχει και περίπτωση να υιοθετήσουμε και άλλες δράσεις, αν δούμε ότι υπάρχουν ανάγκες.